Καλησπέρα σας. Χαιρετίζουμε και εμείς την απόψινή εκδήλωση, την συνέντευξη τύπου αυτή, την πρωτοβουλία. Εδώ στην Ακρατική Λίμνο και τον μαρτυρικό Άγιο Ευστράτιο, τα νησιά ευθύνης της ΕΛΜΕ μας, χρόνια τώρα εκπαιδευτικοί και οι εργαζόμενοι συνολικά αντιμετωπίζουν τις ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες διαβίωσης που έχει επιφέρει η διαχρονική πολιτική εγκατάλειψης της περιφέρειας και των απομακρυσμένων περιοχών της χώρας συνολικά. Οι αερομαχίες των μαχητικών αεροσκαφών Ελλάδας και Τουρκίας, φρικτό soundtrack της καθημερινότητάς μας, επιβεβαιώνουν με τρόπο εκοφαντικό τα όλο και πιο επικίνδυνα γεωπολιτικά παιχνίδια που παίζονται σε βάρος των δύο γειτονικών λαών. Η γενικευμένη και αυξανόμενη ακρίβεια προστίθεται στο ήδη υψηλό κόστος διαβίωσης στα νησιά μας, όπου λόγω και κόστους μεταφοράς των προϊόντων, οι τιμές στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης είναι εξαιρετικά αυξημένες. Στα 10 αύξημα κατέχουν, νομίζω, και την πανελλήνια πρωτιά. Επιπλέον, το νησί της Λίμνου τα τελευταία χρόνια εισέρχεται δυστυχώς με τους γνωστούς δυσίωνους όρους όλο και πιο μαζικά στη βιομηχανία του τουρισμού. Γεγονός που από τη μια καθιστά πραγματικό γολγοθά την εξέβρεση μόνιμης κατοικίας, αφού οι περισσότεροι ιδιοκτήτες πλέον επιδιώκουν να συνδυάζουν δεκάμενη ενοικίαση το χειμώνα και δίμηνη τουριστική εκμετάλλευση το καλοκαίρι, ενώ απ' την άλλη έχει επιφέρει και παράλογη και αδικαιολόγητη αύξηση στις τιμές των ενοικίων, που σε συνδυασμό με τους πενιχρούς μισθούς μας, καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Οξύτατο είναι και το πρόβλημα της αεροπορικής και ακτοπλοϊκής σύνδεσης των νησιών μας με την υπόλοιπη Ελλάδα, αφού τα δρομολόγια είναι ελάχιστα, είναι πανάκριβα και σε καθόλου βολικές ώρες, με αποτέλεσμα οι εκπαιδευτικοί που δεν κατάγονται από τη Λίμνο και τον Άγιο Ευστράτιο να αισθάνονται εντελώς αποκομμένοι από τις οικογένειες και τον τόπο συμφερόντων. Τεράστιο πρόβλημα τέλος και ίσως το πιο σοβαρό όλων αποτελεί η απόλυτη εγκατάλειψη και απαξίωση του νοσοκομείου Λίμνου, το οποίο έχει εφεθεί κυριολεκτικά στη μοίρα του, με την υποστελέχωση να χτυπάει κόκκινο και πλέον οι ελλείψεις σε ιατρικό και υγειονομικό προσωπικό να θέτουν πραγματικά σε πολύ σοβαρό κίνδυνο την υγεία των πολιτών. Απέναντι σε αυτά τα προβλήματα, η ΕΛΜΕ Λίμνου και Αγίου Στρατείου ανέλαβε πρωτοβουλίες και εξασφάλισε τα εξής. Σύντηση καταρχάς και των μονίμων εκπαιδευτικών πέραν των αναπληρωτών, για τους οποίους έτσι κι αλλιώς ισχύει, από τη λέσχη αξιωματικών Μύρινας και δικαίωμα πρόσβασής τους και αγορών από το στρατιωτικό πρατήριο. Έκπτωση στα ακτοπλοϊκά εισιτήρια για τα μέλη της ΕΛΜΕ 50% από τη μία εταιρεία και 30% από την άλλη, γιατί επικαλέστηκε η δεύτερη εταιρεία αυξημένα κόστη στα καύσιμα. Για όλα τα δρομολόγια από και προς τη Λίμνο και τον Άγιο Ευστράτιο για την διάρκεια του διδακτοσχολικού έτους. Έκπτωση 50% για τις μετακινήσεις όλων των εκπαιδευτικών με το ΚΤΕΛ Λίμνου. Ενώ κάναμε και παραστάσεις διαμαρτυρίας στους Δήμους Λίμνου και Αγίου Ευστρατείου, ζητώντας να εφαρμοστεί ένας νόμος που είχε ψηφιστεί κάποια στιγμή από την προηγούμενη κυβέρνηση. Βέβαια, αυτοί πάντα φροντίζουν να διατυπώνουν τους νόμους έτσι ώστε να τους εξυπηρετούν. Εκεί λοιπόν υπήρχε διατύπωση ότι δύνανται οι Δήμοι κάτω από 17.000 κατοίκους να υποστηρίζουν το ενίκιο, οικονομικά το ενίκιο των δημοσίων υπαλλήλων, των αναπληρωτών εκπαιδευτικών και κάποιων άλλων νομίζω κατηγοριών εργαζομένων. Εκεί λοιπόν πήγαμε εμείς και μας είπαν οι δήμαρχοι ότι η αίτησή σας απορρίπτεται μετά πολλών επένων, διότι δεν δυνάμεθα φυσικά. Οπότε αυτά από τους Δήμους. Εισπράξαμε λοιπόν αρνητική απάντηση και τώρα βρισκόμαστε και σε διαπραγματεύσεις με μια επιχείρηση εστίασης για την εξασφάλιση εκπτωτικής και οικονομικής αίτησης των εκπαιδευτικών που ζουν στην περιοχή του Μούδρου και δεν μπορούν να εξυπηρετούνται από τη ΛΑΦ Μύρινας. Για να καλύψουμε και αυτούς τους συναδέλφους που να πούμε ότι έχουμε ρεκόρ συναδέλφων που μένουν εκτός πρωτεύουσας του νησιού, εκτός Μύρινας, σε 40 χιλιόμετρα απόσταση. Πρώτη φορά 22 εκπαιδευτικοί συνολικά ζουν εκεί, γιατί τα καύσιμα έχουν πάει πραγματικά εκεί που έχουν πάει τιμές και είναι πολύ δύσκολες οι μετακινήσεις. Ωστόσο, είναι σαφές ότι όλα αυτά τα οποία έχουμε καταφέρει είναι σημαντικά για την καθημερινότητα των συναδέλφων, αλλά δεν λύνουν το πρόβλημα. Η πραγματική λύση στα οξυμένα προβλήματα των εκπαιδευτικών, τόσο της περιοχής μας όσο και όλης της χώρας, εν ώψη και του πολύ δύσκολου χειμώνα που έρχεται, δεν πρόκειται να δοθεί αν δεν ικανοποιηθούν άμεσα τα δίκαια αιτήματα που αφορούν τις οικονομικές μας απολαβές. Γι' αυτό λοιπόν απαιτούμε εδώ και τώρα αύξηση μισθού κατά 20% στο εισαγωγικό κλιμάκιο και αντιστοίχως στα υπόλοιπα κλιμάκια, άμεση απόδοση του κλεμμένου ΜΚΑΠΑ της διετίας 16-17 σε όλους τους εκπαιδευτικούς, κατάργηση του συνόλου των έκτακτων εισφορών που επιβαρύνουν το μηνιαίο μισθό, άμεση καταβολή 13ου και 14ου μισθού με αφετηρία το Δεκέμβριο του 2022, αφορολόγητο στα 12.000 ευρώ με προσάυξη 3.000 ευρώ για κάθε παιδί. Και με αιχμή αυτά τα δίκαια αιτήματα, και κλείνουμε με αυτό, απαιτούμε από τις εκπαιδευτικές ομοσπονδίες της ΔΟΕ και της ΟΛΜΕ να αναλάβουν συγκεκριμένες πρωτοβουλίες διεκδίκησης, να διαμορφώσουν σχέδιο συλλογικής σύμβασης για τον κλάδο,
να πάρουν αποφάσεις αγωνιστικού συντονισμού και κλιμάκωσης. Με αυτό χαιρετίζουμε λοιπόν την σημερινή μας έτσι, συνάντηση και συνέντευξη τύπου και ευχόμαστε καλή δύναμη σε όλους και όλοι μαζί πάμε δυνατά στην απεργία της 9ης Νοέμβρη.